Εποφελήσου από τη μοναδική προσφορά και απόκτησε το Uncharted 4 το τέλος ενός κλέφτη με δώρο τρίμηνη συνδρομή PlayStation Plus. Απόκτησε το παιχνίδι της χρονιάς, εποφελήσου από τη δυνατότητα να παίξεις online multiplayer με τη συνδρομή και κατέβασε τα παιχνίδια του μήνα που προσφέρει το PS Plus για όσο είσαι συνδρομητής, με το NBA 2K 2016 να ξεχωρίζει το μήνα Ιούνιο. Η προσφορά είναι διαθέσιμη σε όλα τα ενημερωμένα καταστήματα ηλεκτρονικών ειδών. Με το smartphone να έχει γίνει πλέον κομμάτι της καθημερινότητάς μας, όλο ένα και περισσότερες εταιρείες θα θελήσουν να πάρουν ένα μερίδιο από αυτή τη μεγάλη πίτα. Φυσικά η Κίνα κατέχει τα ενία με τις περισσότερες προτάσεις να προέρχονται από εκεί. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτό είναι το Umi Touch, ένα Android smartphone με καλές προοπτικές αλλά προβλήματα στην υλοποίηση. Στην κατάμαυρη και minimal συσκευασία του, εκτός από το ίδιο το τηλέφωνο, βρίσκω το καλώδιο USB και το μετασχηματιστή ρεύματος ευρωπαϊκών προδιαγραφών. Περνάω αμέσως στη συσκευή. Σχεδιαστικά δεν σας κρύβω πως το τηλέφωνο με εξέπληξε. Έχουμε ένα συνδυασμό αλουμινίου και πλαστικού, ωστόσο συνολικά δίνει την αίσθηση ότι στα χέρια κρατάς μια απολύτως μεταλλική συσκευή. Οι Diamond Cut άκρες στο περίγραμμα χαρίζουν μια premium αίσθηση, ενώ και από πλευρά στιβαρότητας με άφησε ικανοποιημένο. Κλασικά στα δικά μου χέρια, όντας αλουμινένιο, γλιστράει σαν σαπούνι, αλλά πολύ σημαντικό ρόλο παίζει και το πολύ μεγάλο βάρος των 190 γραμμαρίων. Το Umi Touch έχει ωραία κλίκη αίσθηση, πλήκτρα στο πλάι, μια θύρα για τα ακουστικά στο πάνω μέρος, τη micro USB υποδοχή και ένα μικρόφωνο στο κάτω μέρος. Στα αριστερά υπάρχει το slot που δύναται να φιλοξενήσει είτε 2 SIM είτε μία SIM και μία micro SD, ενώ στο πίσω μέρος βρίσκουμε τον εξογκωμένο φακό της κάμερας, το Dual LED Flash και το κεντρικό ηχείο, του οποίου οι επιδόσεις είναι απλά αποδεκτές. Στο μπροστά μέρος υπάρχει η selfie κάμερα των 5 MP, η οποία μάλιστα συνοδεύεται και από flash. Μια πολύ ωραία κίνηση από την Umi. Σε αυτή την κατηγορία τιμής δεν περίμενα να δω αισθητήρα δακτυλικών αποτυπωμάτων, είδα όμως και μάλιστα τον βρήκα γρήγορο και απροβλημάτιστο. Στα της οθόνης το Umi χαρακτηρίζεται από LTPS panel με διαγώνιο 5,5 inch και ανάλυσης 1080p. Αν εξαιρέσεις τις φτωχές γωνίες εστίασης, σε όλα τα υπόλοιπα βρήκα την οθόνη άνω του μετρίου. Είναι ευκρινέστατη, τα χρώματα αποδίδονται ικανοποιητικά και γενικά πρόκειται για μια οθόνη που δεν απογοητεύει. Βρήκα όμως ένα σοβαρό πρόβλημα και αυτό αφορά στη λειτουργία της αφής. Δυστυχώς, αν και το λειτουργικό για το οποίο θα σας μιλήσω σε λίγο είναι παραδόξως πολύ καλό, το touch από τη μέση της οθόνης και κάτω έχει θέματα, μιας και δυσκολεύεται να αντιληφθεί με την πρώτη τις εντολές του δακτύλου και πολλές φορές χρειάζεται και μια δεύτερη προσπάθεια. Και ξαναλέω πως δεν είναι θέμα λειτουργικού, ειδικά η χρήση του πληκτρολογίου είναι σχεδόν εφιαλτική. Στον εσωτερικό του κόσμο, το Umi Touch έρχεται με έναν οκταπύριον επεξεργαστή χρονισμένο στα 1,3 GHz και με 3 GB μνήμης RAM. Αυτά εξασφαλίζουν άνεση στη φόρτωση πολλών εφαρμογών ταυτόχρονα και γενικά μια γρήγορη λειτουργία. Στα του διαθέσιμου αποθηκευτικού χώρου υπάρχουν 16 GB στη συσκευή, που όμως μπορούν να επεκταθούν μέσω κάρτας. Εντυπωσιασμένος δηλώνω από την μπαταρία του Umi Touch, αφού τα 4.000 mAh είναι υπεραρκετά για μια πολύ δραστήρια ημέρα χρήσης. Παραδόξως, το λειτουργικό, αν και περίμενα να συναντήσω ένα χαμό από κινέζικο bloatware, μου φάνηκε καλό. Έχουμε να κάνουμε με σχεδόν stock Android 6 Marshmallow. Αν εξαιρέσουμε το ανόητο θέμα που έχει με το touch, η περιήγηση και η συνολική εμπειρία είναι εξωσημείωτη. Και περνάω τώρα στην κάμερα. Η Umi περηφανεύεται ότι το τηλέφωνο της ενσωματώνει κάμερα 13 MP καλών επιδόσεων κτλ. Αυτό που συνάντησα εγώ ήταν κάτι παραπάνω από απογοητευτικό. Προσπερνάω το πάρα πολύ αργό κλίστρο. Προσπερνάω τις κακές επιδόσεις σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Αλλά δεν μπορώ εύκολα να προσπεράσω τις μετριότατες φωτογραφίες με άψογο φωτισμό. Τα δε βίντεο είναι επίσης πολύ κακά. Υπερβολική έκθεση στα χρώματα με φτωχή παλέτα, χαμηλή ευκρίνεια και σχεδόν κάθε φωτογραφία out of focus. Συνολικά η κάμερα είναι το πολύ μεγάλο αγκάθι αυτού του τηλεφώνου. Το Umi Touch μπορείτε να το προμηθευτείτε μέσω του banggood.com έναντι 125 ευρώ. Σαν συσκευή τικάρει πολλά περισσότερα από αυτά που επιτρέπει η τιμή του. Τικάρει πράγματα που πολλά τηλέφωνα δεν μπορούν να τικάρουν σε αυτά τα χρήματα. Ωστόσο, τα προβλήματα τα οποία ανέφερα δεν είναι αμεληταία και θα πρέπει να τα λάβετε σοβαρά υπόψη σας πριν αποφασίσετε να επενδύσετε τα χρήματά σας. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.